Γεια σας, σήμερα θα μιλήσουμε για την κλάνια. Γιατί η κλάνια, οι γυναίκες κάνουν πιο ούτια, όχι την κάμερα. Σε επανάληψη, φίλο εδώ είναι. Slow motion. Μένει εδώ, βάλει τον υπολογιστή, Έλα, βάλει τον υπολογιστή. Εδώ κάμερα, αν έχουμε ένα πρόβλημα. Και γιατί οι γυναίκες στην κλάνια βρωμάει περισσότερο, γιατί είναι τσούφια και το έχει φασόλια. Γιατί η Μαρτίνα μας λέει να τρώμε συνέχεια φασόλια. Ηχητικά εφέ, όχι ηχητικά εφέ. Να κάνουμε. Λοιπόν, σας τουλάχιστον ακούγεται ήχος, αλλά δεν βρωμάει. Καμιά φορά βρωμάει. Τώρα έχω φάει παπούτσια για μήνο. Τις γυναίκες... Σταμάτα ρε. Λοιπόν, και τις γυναίκες κλάνει. Θα πνιγείς. Κάτσε ρε. Είναι τα ηχητικά εφέ, έχουν χαλάσει λίγο. Λοιπόν, και δεν την ακούει κανείς και είναι ποιος έκλασε. Κατηγορούν όλους τους άντρες, ενώ έχουν κλάσει εκείνες και μετά γελάνε, συνομωτούνε. Και ήταν μια φίλη μου παλιά, η Δάφνη. Και ήταν στο σπίτι και έκλανε συνέχεια. Τι είπα τώρα. Αυτό μπορεί να το αλλάξουμε, σωστάκι. Έφυγε με την καλά ρέδιο, ένα μάτι. Γυναίκα. Λοιπόν, και όταν φίλο εδώ, φάλισες και που είναι με λίγο, σεισμός! Σεισμός, πάνω λίγο την κάμερα να περάσει σεισμός. Λοιπόν, σεισμός. Πάντα πιάνουμε το κεφαλάκι μας. Λοιπόν, θα μιλήσουμε τώρα για το σεισμό. Πρέπει να βάλουμε το χέρι εδώ, πώς λέμε, γεια ρε. Να πιάνουμε εδώ το χέρι, εδώ. Και να βάλουμε στο κεφάλι, εδώ στην κεφάλα μας. Δηλαδή, αν πέσει κανένα πράγμα εδώ πέρα, μας κόψει τα δάχτυλα. Δεν να μας κόψει το κεφάλι, να μας σκοτώσει. Είμαστε εδώ και πέφτουμε κάτω, στο έλεος του κόσμου. Λοιπόν, είμαστε εδώ και πέφτουμε. Ναι, και μετά. Τα ηχητικά εφέ έχουν χαλάσει. Έλα, βγες ηχητικό εφέ. Δεν βγαίνει, ντρέπεται, καταλάβατε. Είναι... δεν μπορώ να το πω. Είναι απόρριτο μυστικό. Δεν ξέρουν όλοι στο Facebook. Αλλά δεν μπορώ. Λοιπόν, γίνεται πάλι σεισμός, Κοίτα τα χέρια. Πώς τα βάζουν όταν γίνεται ο σεισμός. Αυτό δεν φαίνεται καλά. Τα χέρια τα βάζουμε πάνω, το ένα χέρι το βάζουμε πάνω στο κεφάλι, το άλλο το βάζουμε καλά πίσω από το σβέρκο και άμα δεν έχουμε κάτι να κρυφτούμε πάμε και κρυβόμαστε πίσω από τα φουστάνια της γυναίκας μας. Όχι. Αν έχουμε γυναίκα. Ηχητικό εφέ με χάλασε λίγο. Αν είμαστε μες στο σπίτι, πρέπει αμέσως από να κάτσουμε από κάτω, από ένα table. Από ένα τραπέζι δηλαδή, μετάφραση. Γερό όμως, δεν με κανένα πλαστικό τραπέζι, Και βάζει καμιά πέτρα. Αυτά. Λοιπόν... Τώρα αφήνουμε το λόγο. Να προσεμφανίστηκε το ηχητικό εφέ. Λοιπόν, αυτά είχα να σας πω. Τα λέμε. Και σεισμός. Σεισμός και πάλι. Και τι θα κάνετε εσείς την ώρα του σεισμού? Για να επαναλάβουμε. Τι θα κάνουμε την ώρα του σεισμού? Λοιπόν, βάζουμε το χεράκι πίσω από τη σβερκάρα. Γρήγορα γιατί το έχω πατήσει. Τι έχεις πατήσει? Έπρεπε να κάνεις αυτό. Όπως το ηχητικό εφέ. Δώστε λίγο την κάμερα. Δώστε λίγο, δεν με ενδιαφέρει, δώστε λίγο την κάμερα. Πήρε ακόμα. Τα κουμπιά δεν με ενδιαφέρει, δώστε λίγο την κάμερα. Όχι, την ώρα που γυρνάμε ανάποδα. Εγώ τώρα είμαι ανάποδος, έτσι, ξέρετε. Με την ταβάνι. Και αυτά είχα να σας πω. Γεια σας.